Λόγο έχει ο κύριος Μητρόπουλος. Ελάτε κύριε συνάδελφε. Από που θέλετε, αρκεί να... Εγώ θα επέτραπα να με διακόψει και εμένα ο αξιότιμος κύριος Υπουργός Παιδείας και θα του θέσω 3 ερωτήματα. Τώρα διάβασα, κύριε Υπουργέ, στην πράξη νομοθετικού περιεχομένου που έρχεται υπό μορφή τροπολογίας, είναι 2234. Βλέπω ότι υπάρχει και ένα κατάψτιστο κείμενο για κυρίαρχο ελληνικό κοινοβούλιο και υπό την ιδιότητά σας του επιφανού συνταγματολόγου θα ήθελα την απάντησή σας. Η σελίδα είναι 35 της τροπολογίας και δυστυχώς όμως δημοσιεύτηκε και ως πράξη νομοθετικού περιεχομένου στην εφημερίδα της κυβέρνησης. Το φύλλο είναι 262, 17 Δεκεμβρίου του 2014. Οι δανειστές, προκειμένου να σας δώσουν τη δίμηνη παράταση, σας ζήτησαν να συμφωνήσετε στα εξής. Πρώτο, σας διαβάζω. Η Ελλάδα, η Τράπεζα της Ελλάδος και το Ταμείο Χρηματοπιστωτικής Σταθερότητας παρετούνται με την παρούσα αμετάκλητα και ανεφόρον, συγκρατήστε να μου απαντήσετε στο ανεφόρον, παρέτηση της χώρας και της Τράπεζας της Ελλάδος, από οποιαδήποτε ασυλία της οποίας είναι ή ενδέχεται να καταστούν δικαιούχοι όσο αφορά τα περιουσιακά του στοιχεία. Να παραιτηθεί η χώρα και η Τράπεζα της Ελλάδος από στοιχεία περιουσιακά που θα αποκτήσουν στο μέλλον. Διανοείστε σε τι καλείστε τώρα τους Έλληνες βουλευτές? Από οποιαδήποτε ασυλία της οποίας είναι ή ενδέχεται να καταστούν δικαιούχοι όσο αφορά τα ίδια περιουσιακά του στοιχεία. Επ' αυτού θα ήθελα μια απάντηση. Η δεύτερη ερώτηση. Η παρούσα δεύτερη τροποποιητική σύμβαση και τυχόν μη συμβατικές υποχρεώσεις θα μας πείτε ποιες εννοεί, που προκύπτουν από ή σε σχέση με αυτή θα διέπονται και θα ερμηνεύονται σύμφωνα με το αγγλικό δίκαιο. Και όχι μόνο αυτό, σας επιβάλλουν αυτό το κατάπτυστο όρο οι δανειστές. Στο ίδιο κείμενο, στη σελίδα 42, υπάρχει γνωμοδότηση του νομικού συμβουλίου του κράτους, η οποία έχει ήδη εκχωρηθεί στους δανειστές, που λέει ότι η επιλογή του αγγλικού δικαίου και η παραίτηση από το ελληνικό είναι δική μας επιλογή. Σας διαβάζω τι λέει. Γνωμοδότηση δημοσιευμένη σε ΦΕΚ. Υπογράφεται αυτά τα κείμενα πρόεδρος της Δημοκρατίας. Είναι η στάτη πράξη, συμβολή του. Ακούτε τι λέει η γνωμοδότηση. Η επιλογή του αγγλικού δικαίου, σας διαβάζω τη σελίδα 42. Τροπολογία, καλείστε τον κύριο Βορίδη, την υπογράφει. Η επιλογή του αγγλικού δικαίου έρχεται και λέει ότι ήταν δική μας επιλογή η παραίτηση από το ελληνικό δίκαιο. Διαβάζω. Η επιλογή του αγγλικού δικαίου σε εφαρμοστό δικαίου, δηλώνει το νουσουκού, δημοσιευμένο στο ΦΕΚ, για τη δεύτερη τροποποιητική σύμβαση αυτή, κύριε Υπουργέ, αποτελεί, δηλώνει η χώρα μας, αποτελεί έγκυρη επιλογή του δικαίου που δεσμεύει το κράτος μέλος δικαιούχο και την Τράπεζά του της Ελλάδος. Συνενείτε σε αυτά τα κείμενα. Τι εννοείται ότι και τυχόν μη συμβατικές υποχρεώσεις, δηλαδή αγγλικό δίκαιο που θα εφαρμόζεται, θα ερμηνεύει κάθε τι συμβατικό, αλλά και ό,τι γεννάται πέρα από τη σύμβαση? Τι είναι αυτά τα πράγματα? Σε νόμο του κυρίαρχου ελληνικού κοινοβουλίου ζήτησαν τέτοια πράγματα οι δανειστές για να μας υπαγάγουν στο δίμηνο της παράτασης. Και ο τρίτος όρος, και από αυτού θέλω να μου απαντήσετε και τελειώνω, κύριε. Τρίτος όρος, σελίδα 35. Εφαρμοστέο δίκαιο, δικαιοδοσία. Τα συμβαλόμενα μέρη αναλαμβάνουν την υποχρέωση να υποβάλουν οποιαδήποτε διαφορά ενδέχεται να προκύψει στα τυφλά η χώρα σχετικά με την νομιμότητα, εγκυρότητα, ερμηνεία ή εκτέλεση της παρούσας δεύτερης τροποποιητικής σύμβασης στην αποκλειστική δικαιοδοσία των δικαστηρίων του Μεγάλου Ντουκάτου του Λουξεμβούργου. Και έρχεται η γνωμοδότηση που λέει η υπαγωγή όλων των υποθέσεων του ελληνικού κράτους, η παραίτησή του από τα ελληνικά δικαστήρια αποτελεί έγκυρη επιλογή. Σας διαβάζω τον όρο, θα απαντήσετε. Και λέει λοιπόν, το κράτος, σας διαβάζω τώρα τη γνωμοδότηση που ήδη έχουν πάρει οι δανειστές προχτές στις 18 που είχε πάει ο Πρωθυπουργός.
Τι δηλώνουν? Δηλώνουν λοιπόν οι Έλληνες πια ότι και η υπαγωγή, γέλατε εδώ, γέλατε, για καθίστε εδώ, γέλατε εδώ. Κύριε Υπουργέ, επειδή την υπογράφετε, ένα λεπτό να το πω και στον κύριο Βορύδη. Σιγά σιγά. Εσείς κάνετε τη δουλειά σας και οι υπουργοί μετά, αφού θέλουν, θα απαντήσουν. Αλλά παρακαλώ, μην κάνουμε τέτοιου είδους τώρα διαλόγους. Συνεχίστε, κύριε Μητρόπουλε. Συνεχίστε. Και τελειώνω. Κύριε, συνεχίστε κανονικά. Και τελειώνω. Κύριε Υπουργοί, ρώτησα λοιπόν να διαβουλεύεστε όχι θορυβοδός. Αναφέρομαι και τελειώνω στο 1,5 λεπτό που έχω. Κύριε Υπουργέ, και ζήτησα από τον επιφανή συνταγματολόγο Υπουργό Παιδείας να μου απαντήσει ότι στη ρήτρα που εξεβίασαν οι δανειστές παραίτησης από το ελληνικό δίκαιο και επισύλλευσής μας στο αγγλικό δίκαιο λέει ότι η παρούσα δεύτερη τροποποιητική σύμβαση και τυχόν μη συμβατικές υποχρεώσεις εξ αυτής, μη συμβατικές, να μας πείτε τι εννοούμε, αφού παραιτήσετε από το ελληνικό δίκαιο και αυτοβούλως λένε οι δανειστές ότι μας πήγατε εσείς στο αγγλικό δίκαιο, παραιτηθήκατε και μας πήγατε, έτσι λένε, που προκύπτουν λέει και μη τυχόν συμβατικές υποχρεώσεις διέπονται από το αγγλικό δίκαιο. Δεύτερο, ρώτησα και θα ήθελα την απάντηση. Εδώ μας υποχρεώνουν να παραιτηθούμε από την ασυλία από τα περιουσιακά στοιχεία της χώρας και της Τράπεζας της Ελλάδος και είδα δύο φράσεις που θέλουν μία ερμηνεία. Πέρα από το ότι είναι κατάπτυστη υποχρέωση και είναι πια η απικιοποίηση της χώρας. Διαβάζω λοιπόν στη σελίδα 35 της τροπολογίας σας και εσείς ως επιφανής νομικός. Η Ελλάδα λέει και η Τράπεζα της Ελλάδος παραιτούνται με την παρούσα, παραιτούνται αμετάκλητα και ανεφόρον από οποιαδήποτε ασυλία της οποίας ή ενδέχεται να καταστούν δικαιούχοι αφορά τα ίδια τα περιουσιακά του στοιχεία. Δηλαδή παραιτηθήκαμε ο Παπαδήμος από τα υπάρχοντα στοιχεία. Τώρα σας επέβαλαν προκειμένου να σας εντάξουν για 2 ακόμη μήνες να κρατήσουν στο πρόγραμμα να παραιτηθείτε ανεφόρον και από μελλοντικά περιουσιακά στοιχεία της Τράπεζας της Ελλάδος και του κράτους. Επ' αυτών και των τεχνικών όρων που ήδη υπόμνησα, να μας πείτε γιατί πρώτο εκχωρήσαμε κυριαρχικά περιουσιακά στοιχεία και μελλοντικά της Τράπεζας της Ελλάδος. Έφερα το εγκυρότερο, τη εφημερίδα της κυβερνήσεως. Δεύτερο, ποιες μη συμβατικές υποχρεώσεις του κράτους θα διέπονται από το αγγλικό δίκαιο που δεν καταλαμβάνει η τροποποιητική σύμβαση. Πέραν το ότι χαρακτήρισα ότι το κείμενο κατάπτυστο και απαξιωτικό για κυρίαρχο κοινοβούλιο του πλανήτη και το ότι οι δανειστές για να μας κρατήσουν, να σας κρατήσουν, να κάνουν δεχτή την αίτηση να παραμείνετε για 2 μήνες στο πρόγραμμα, ζήτησαν τις 3 αυτές ρήτρες παραίτησης από το ελληνικό δίκαιο, παραίτησης από τα ελληνικά δικαστήρια και βεβαίως άρσης οποιασδήποτε προστασίας επιπερουσίας κράτους και της Τράπεζας της Ελλάδος. Αυτές είναι και το καταθέτω, διότι σίγουρα θα το έχετε. Ο κύριος Βορύδης έχει το λόγο, διαλαχίστον. Έτσι, επειδή κυρίως λόγω της εντάσεως των παρατηρήσεων των συγκεκριμένων, αλλά και της σημασίας, αν θέλετε, του θέματος. Ξαναγυρίζουμε, κύριοι συνάδελφοι, όπως καταλαβαίνετε, πού, θυμάστε, στο 2012. Εάν σας πάρω τι έχετε πει τότε, το 2012, λέγατε ακριβώς αυτά. Λέγατε για το αγγλικό δίκαιο, λέγατε για το Λουξεμβούργο, λέγατε για τις παραιτήσεις, λέγατε για την εκχώρηση κυριαρχικών δικαιωμάτων, λέγατε για τα μελλοντικά δικαιώματα, λέγατε για τους συμβατικούς όρους. Μία από τα ίδια. Η ερώτηση που έχω να σας απευθύνω είναι πάρα πολύ απλή. Θέλετε να μείνει χρηματοδοτικά ακάλυπτη η χώρα αυτούς τους 2 μήνες? Σας ενδιαφέρει αυτό ή όχι? Ξέρετε τι? Επειδή έρχεστε και με φόρο, έχω ακούσει καμιά 15, 20 πόσοι είναι οι ομιλητές σας, οι οποίοι μας λένε ότι επίκειται η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ. Αυτά δεν λέτε? Ότι πάμε σε εκλογές και επίκειται η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ. Αυτά λέτε. Εσείς θέλετε η χώρα χρηματοδοτικά να είναι ακάλυπτη επί της κυβερνήσεώς σας, γιατί εμείς φροντίσαμε να καλύψουμε τη χώρα χρηματοδοτικά και να έχετε δυνατότητα να αποφασίζετε τι θα κάνετε. Να τα κάνετε ρημαδιό
να τα κάνετε ρημαδιό με δική σας ευθύνη όμως. Με δική σας ευθύνη, όχι με δική μας. Η χώρα είναι χρηματοδοτημένη με τους ίδιους ακριβώς όρους όπως ήταν και μέχρι χτες. Είναι απόλυτη και πιστή επαναδιατύπωση των προηγούμενων συμβάσεων, όπως την προηγούμενη σύμβαση διείπε το αγγλικό δίκαιο και την παράτασή της διέπει το αγγλικό δίκαιο, όπως η προηγούμενη σύμβαση είχε εκουσία υπαγωγή σε συγκεκριμένη δοσηδικία και αρμοδιότητα δικαστηρίων, με τον ίδιο τρόπο ρυθμίζεται το ζήτημα αυτό τώρα. Έτσι όπως υπήρχαν παραιτήσεις, με τον ίδιο τρόπο υπάρχουν παραιτήσεις, τίποτε το πρόσθετο για αυτό το διοδίμηνο. Αυτό που θα έπρεπε να σας απασχολήσει, αντί να λέτε αυτά που λέτε τώρα, είναι το γεγονός ότι σε 2 μήνες τελειώνει. Σε 2 μήνες το μνημόνιο τελειώνει. Αυτό έπρεπε να σας απασχολήσει. Και τώρα επιχειρηματολογία για το τι θα γίνει αυτό το δίμηνο, η απάντηση είναι αυτό το δίμηνο δεν θα γίνει τίποτε. Διότι αυτά ενεργοποιούνται σε περίπτωση που η χώρα δεν εκπληρώσει τις υποχρεώσεις της. Στο επόμενο δίμηνο η χώρα είναι πλήρως καλυμμένη ως προς τις υποχρεώσεις της. Ουδεμία σημασία έχουν αυτά τα οποία μας λέτε. Αυτό που έχει σημασία είναι τι θα αποφασίσει καταρχήν η Βουλή στις 29 Δωδεκάτου για το αν θέλει να πάμε σε εκλογές ή όχι, και εν συνεχεία αν τυχόν αποφασιστεί να πάμε σε εκλογές, τι θα αποφασίσει ο ελληνικός λαός και τι θα αποφασίσει η εκλεγισωμένη κυβέρνηση. Αυτά επί του παρόντος απλώς εκείνο που κάνουν είναι να καλύπτουν χρηματοδοτικά τη χώρα χωρίς κανέναν πρόσθετο όρο, χωρίς καμία πρόσθετη επιβάρυνση. Όχι τώρα, μετά κύριε Μητρόπουλε. Ορίστε, το προσωπικό, για προσωπικό, εντάξει, εξηγήστε τι είναι το προσωπικό για 1 λεπτό, παρακαλώ. Κύριε Υπουργέ, επειδή υπήρξατε και φοιτητής μου, έπρεπε να είσαστε πιο προσεκτικός. Θα σας καταθέσω ό,τι έλεγα πέρυσι, αλλά θα καταθέσω και τις περσινές γνωμοδοτήσεις. Εγώ απευθυνόμενος σε εσάς και στον κύριο Λοβέρδο, αναφέρθηκα σε 3 επιπλέον δεσμεύσεις των γνωμοδοτήσεων και επεσήμανα τις μη συμβατικές υποχρεώσεις που δεν υπήρχε στην προηγούμενη γνωμοδότηση. Κύριε Υπουργέ, για μελλοντική παραίτηση που δεν υπήρχε στην προηγούμενη έχω καταθέσει, αλλά επαναλαμβάνω, εγώ επεσήμανα 3 επιπλέον δεσμεύσεις για τη χώρα που ενισχύουν ρήτρες. Και δεν είναι ότι οι δανειστές είναι τα καλά παιδιά που δεν βλέπουν ότι έρχεται ο Τσίπρας και τον θέλουν να τον έχουν και αυτόν όπως εσάς χειροπόδαρα, κάτι που δεν θα συμβεί. Οι δανειστές για πρώτη φορά, θυμάται ο κύριος Λοβέρδος, τελειώνω κύριε Πρόεδρε, για πρώτη φορά στην ιστορία μετά τη μεταπολίτευση, πράξη νομοθετικού περιεχομένου έρχεται 2 μέρες από τότε που εκδόθηκε από τον πρόεδρο της Δημοκρατίας. Τι σημαίνει αυτό? Η πρεμούρα των δανειστών να ελέγξει κάθε επόμενη πολιτική εξέλιξη. Αλλά αυτό δεν θα συμβεί, διότι εμείς περήφανα θα πούμε ότι αυτές οι καταπλεονεκτικές ρήτρες σε βάρος της πατρίδας δεν θα ισχύσουν. Η εκχώρηση της κυριαρχίας και η παραίτηση από κυριαρχικά δεν είναι προσωπικό τώρα αυτό. Εντάξει, είπατε αυτά που είπατε, αλλά θα πρέπει να έχετε και εσείς αυτά που λέτε τώρα. Το κράτος σε συνέχεια, έτσι. Λοιπόν, ο κύριος Ζαρδελής έχει το λόγο.